μοναστήρι, στο σπίτι του διάβαζε και τον παρακαλούσα. Και αυτό μεταξύ είχε τάξει η γυναίκα μου να πάμε στην Τίνο, στην Παναγία. Στην Τίνο, στην Παναγία πήγα. Πήγα με τη γυναίκα μου, το είχα το όγκος. Το πρώτο βράδυ που κοιμηθήκαμε, πήγαμε πάνω στην Παναγία, προσκυνήσαμε. Το βράδυ που κοιμηθήκαμε, βλέπω τον πατέρα Ιάκωβο. Ήρθε στον ύπνο μου και μου λέει: Γιώργο, ήρθα να σου πάρω αυτό που έχεις. Το πρωί ξημέρωσε, βλέπω το όγκος ότι είχε φύγει. Αλλά δεν μίλησα στη γυναίκα μου τίποτε. Και καθίσαμε 3 μέρες στην Παναγία στην Τίνο, δεν μίλησα τίποτε στη γυναίκα μου. Ήρθα στη Λίμνη, πήγα στο μπάνιο, έκανα μπάνιο, πιέθηκα όλα. Λέω: φωνάζω τη γυναίκα μου, λέω: γυναίκα, να δεις κάτι που δεν υπάρχει. Μου λέει: τι. Λέω: το όγκος που είχα έχει φύγει. Δεν και πήγε. Λέω: κάτω στην Τίνο που είχαμε πάει, παρουσιάστηκε ο γέροντας Ιάκωβος. Και μου είπε ότι ήρθα να σου πάρω αυτό που έχεις. Και μου το πήρε, δεν υπάρχει τίποτε. Και κοιτάζει η γυναίκα μου και δεν υπήρχε τίποτε. Και στο γιατρό που πήγα πάει και το έδειξα, μου λέει: αυτό το πράγμα πώς είναι, αυτό είναι μεγάλο θαύμα, λέει Γιώργο, πώς έφυγε αυτό το πράγμα. Λέω: γιατί έτσι και έτσι. Παρουσιάστηκε ο γέροντας και μου το πήρε. Από το γέροντα Ιάκωβο έχω δει πολλά θαυμαστά πράγματα. Και ίσως αυτό είναι για την βαριά αρρώστια, το βαρύ σταυρό που σηκώνω. Το γέροντα Ιάκωβο τον είδα το 15 Αύγουστο, μετά την παράκληση της Θεοτόκου, βγήκε και ο κόσμος έξω στο προαύλιο και το παιδί μου κάθισε σε μια καρέκλα. Και ο πειρασμός το έβαλε να μου ζητήσει τυρί. Τυρί βέβαια δεν ήταν δυνατόν, αλλά ήταν η αφορμή να πάθει κρίση. Ήταν τρομερή η κρίση που έπαθε. Όλοι φύγαν από γύρω του. Πήγα εγώ, το αγκάλιασα, έκανα την προσευχή μου και αφού ηρέμησε, πήγα κατευθείαν στον τάφο του γέροντα. Γονάτισα με δάκρυα στα μάτια και τον παρακάλεσα να κάνει έλεος. Και μάλιστα του είπα: η κυρά Βιολέτα τώρα έφτασε 70 χρονών και δεν μπορεί άλλο να σηκώνει αυτό το βαρύ σταυρό. Κάνε έλεος, γέροντα. Εκεί που προσευχόμουν, είδα το γέροντα να βγαίνει από τον τάφο, μόνο οι πατούσες του δεν φαινόντουσαν. Με τα ράσα του ως ιερέας και μου είπε: κυρά Βιολέτα, όλα καλά θα πάνε. Και κατέβηκε πάλι στον τάφο μέσα. Στη διάρκεια ενός τροχαίου ατυχήματος που συνέβη πριν από 2 περίπου χρόνια, η δύναμη του ατυχήματος ήταν τόσο μεγάλη που οι γιατροί, όταν με εξέτασαν μετά, σε καμία περίπτωση δεν δεχόντουσαν να γράψουν στο πιστοποιητικό ότι πρόκειται για αυτοκινηστικό ατύχημα, για τον απλούστατο λόγο ότι δεν με πίστευαν όταν τους το έλεγα. Και μάλιστα ένας θωρακοχειρούργος, ο οποίος με εξέταζε, είπε, μου λέει: παιδί μου, δεν ξέρω να καταλαβαίνεις ότι εγώ είμαι γιατρός, μπορώ να αναγνωρίσω τα χτυπήματα που έρχονται και δεν δέχομαι σε καμία περίπτωση ότι αυτό που σου συνέβη ήταν επιβίωση από τροχαίο ατύχημα. Ειδικά, μου λέει, με τη σφοδρότητα την οποία το περιγράφει η τροχαία, το δελτίο συμβάντων και εσύ. Όταν ήρθα, εργαζόμουν σε έναν παιδικό σταθμό και 10:30 ήρθα στο σπίτι. Πάντα όταν λείπουμε αφήνουμε στο τραπέζι κάποιο σημείωμα. Πατέρα, πάω εκεί, κάνω αυτό, θα γυρίσω κτλ. Όταν το διάβασα το σημείωμα, όλες τις φορές το πετούσα αμέσως. Αυτή τη φορά αμέσως ένιωσα ένα τρομερό πόνο στην καρδιά μου, μια στεναχώρια μεγάλη ότι κάτι θα μου συμβεί. Και σαν να μου λέει μια δυνατή φωνή μέσα μου ότι τρέξε να φέρεις το παιδί γρήγορα σπίτι. Καθοδόν κατέβαινα την Αγίας Βαρβάρας και λέω στον Πάτερ Ιάκωβα: Άγιε μου γέροντα, σε παρακαλώ, έλα να μου βοηθήσει το παιδί μου. Θέλω το παιδί μου να έρθει σπίτι. Και εκείνη την ώρα έκλαιγα. Έκλαιγα με μαύρο δάκρυ. Δηλαδή, αν με έβλεπε στον δρόμο, θα λέει: τι του συμβαίνει του ανθρώπου. Όταν άρχισε το αυτοκίνητο να φεύγει, επαναλαμβάνω, χωρίς ζώνη, χωρίς γυαλιά, χωρίς οτιδήποτε, προσπάθησα να πιαστώ από το τιμόνι, ενστικτωδώς, για να κρατηθώ. Το οποίο τιμόνι, βέβαια, μου είχε εντυχιστεί στο στήθος εδώ. Είχε αφήσει και αποτύπωμα. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή, μια πολύ δυνατή και έντονη αγκαλιά ανθρώπου με είχε πιάσει από τους ώμους. Και με κρατούσε πως αγκαλιάζουμε έναν άνθρωπο από πίσω έτσι και του λέμε: γεια σου, τι κάνεις, και με κρατούσε αγκαλιά εκεί.
Φανταστείτε ότι ήταν τόσο έντονη η αίσθηση του γεγονότος αυτού, που για μια στιγμή απόρρισα και εγώ με το τι συμβαίνει. Δεν απόρρισα με το ατύχημα ή για το ότι πρόκειται να σκοτωθώ, ή το τι γίνεται, ή το πώς θα πάρω θέση προστασίας. Λέω, καλά, τι γίνεται εδώ πέρα. Τι γίνεται εδώ πέρα, τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Την ίδια περίπου εποχή που συνέβη το άλλο θαυμαστό γεγονός, ο πατέρας μου νοσηλευόταν από τετραπλό καρκίνο στο νοσοκομείο Αχέπα. Εγώ ξεκίνησα από την Ιστία να πάω να το δω για τελευταία φορά. Καθ' όλη τη διάρκεια του ταξιδιού μου, επειδή γνώριζα ότι ο καρκίνος που είχε κυρίως στο ύπαρ θα τον ταλαιπωρούσε πάρα πολύ, και ενώ δεν είχε ταλαιπωρηθεί μέχρι αυτή τη στιγμή καθόλου, παρακαλούσα τον γέροντα Ιάκωβο να βοηθήσει και να με συντεύσει ώστε να εκδημήσει ο πατέρας μου. Φτάνοντας στη Θεσσαλονίκη, τον βρήκα σε μια γενικά καλή κατάσταση και καθίσαμε και συζητούσαμε. Περίπου στις 8 και 20 εκείνης της μέρας, είχα φτάσει περίπου στις 8 παρά 20 στο νοσοκομείο, τον είδα ότι άρχισε να βαραίνει. Έβγαλα λοιπόν τη μητέρα μου και τη γυναίκα μου έξω και κάθισα στο πλάι του, κρατώντας το χέρι του ανάμεσα στα δύο χέρια μου. Τη στιγμή που άρχισε να φεύγει η ψυχή του, με 3 βαθιές ανάσες, την τρίτη ανάσα είδα τον γέροντα πίσω ακριβώς από τον πατέρα μου, ολοζώντανο, με απλωμένο το δεξί του χέρι προς εμάς, και άκουσα τη φωνή του, η οποία έλεγε «Ησύχασε Δημήτρη, άφησέ τον, τώρα ο πατέρας σου είναι μαζί μου». Και εκείνη την ώρα ξεψύχησε ο πατέρας μου. Ένιωσα μια τρομερά μεγάλη αγαλίαση και ευχαρίστηση, ήσυχος παρόλο που έχανα τον πατέρα μου, και βεβαιώνω ότι δεν ήταν κάποια οπτασία, ενήργησε και η ακοή και η ώρα σε αυτό το γεγονός, και αυτό το οποίο βίωσα ήταν πολύ θαυμαστό και πάρα πολύ ευχάριστο για μένα, παρόλο που έχασα τον πατέρα μου. Κάποτε βρισκόμουν στεναχωρημένος και έλεγα, έφυγε ο πατήρ Πορφύριος, φεύγετε κι εσείς, λέω, γέροντα. Έφυγε και ο πατήρ Παΐσιος, ο οποίος είχαμε την ευλογία όλων αυτών. Έμενα έτσι στεναχωρημένος, πάρα πολύ στεναχωρημένος. Μας φύγατε, είχαμε κάποιον, πηγαίναμε σε κάποιο πρόβλημα, μας έλυνε το πρόβλημα, μας βοηθούσε. Τώρα τι γίνεται. Και εκεί που στεκόμουν, ήρθε με χαμόγελο και μου λέει, έβρεσε και Αεροπαγίτης, δεν τρέπεσαι, λέει. Τώρα είναι πιο καλά κι από πάνω, διότι κάτω παρακαλούσα κι εγώ σαν ομοιοπαθής. Τώρα είστε πιο καλά από πριν, απευθείας. Περισσότερα να μην πω, γιατί δεν κάνει ίσως. Ήταν ολοζώντανος μπροστά μου. Από τότε δεν στεναχωριέμαι. Σας το λέγω, συγκινούμε, πάρτε το όπως θέλετε, αλλά δεν στεναχωριέμαι καθόλου. Είναι γεγονός ότι κάθε ολοκληρωμένος και συγκροτημένος ηθικός και πνευματικός άνθρωπος αποτελεί για τον καθένα μας μια ισχυρή πρόκληση αυτογνωσίας. Ιδιαίτερα οι αρετές και η αγία ζωή ενός ανθρώπου του Θεού, μπροστά στις οποίες καθρεπτίζεται αναπόφευκτα ο εαυτός μας προτρέπουν σε μια σύγκριση της εικόνας του εαυτού μας με την εικόνα του ανθρώπου εκείνου. Αλλά όταν στεκόμαστε μπροστά στην εικόνα της προσωπικότητος και του πνευματικού έργου του μακαριστού πατρός Ιακώβου, ενδέχεται να σκεπτόμαστε ότι η σύγκριση της δικής μας εικόνας με την εικόνα του γέροντος είναι αδύνατη. Εντυπωσιασμένοι από τον πλούτο της Θείας Χάριτος στη ζωή του, αισθανόμαστε ότι μεταξύ εκείνου και ημών χάσμα μέγα εστήρικτε. Δεν πρέπει όμως να ξεχνάμε ότι οι Άγιοι του Θεού αποτελούν εγγύηση και βεβαιότητα του γεγονότος ότι και εμείς, όπως και εκείνοι, ομοιοπαθείς με εμάς άνθρωποι, μπορούμε να ακολουθήσουμε τα ίχνη τους και να αναδειχθούμε σε αγωνιστές της πίστεως και της αγιότητος. Εξάλλου, όλοι οι όροι και όλες οι προϋποθέσεις της σωτηρίας μας συνοψίζονται στο Λόγο του Κυρίου.
η βασιλεία των ουρανών βιάζεται και βιαστέ αρπάζουσιν αυτήν. Ο γέροντας υπήρξε ένας βιαστής της βασιλείας του Θεού και με τη ζωή του και τους πνευματικούς του αγώνες μας έδειξε τον τρόπο του βιασμού του εαυτού μας για να γίνουμε και εμείς άξιοι της βασιλείας του Θεού. Βιάζοντας τον εαυτό μας και αγωνιζόμενοι με τη βοήθεια και τη χάρη του Θεού, θα φτάσουμε στην ευλογημένη στιγμή που θα ακούσουμε την πραγματικότητα της αληθείας του Λόγου του Κυρίου, ότι εντός ημών εστί η βασιλεία των ουρανών. Τότε θα έχουν ήδη ανοίξει και για μας οι πόρτες της βασιλείας του Θεού. Μάλλον θα είμαστε ήδη πολίτες της βασιλείας του Θεού και συμπολίτες των Αγίων Του. Είχαμε ξεκινήσει μια παρέα 4 ατόμων να πάμε στην Αγία Ρώσο. Μας το είχε προτείνει κάποιο παιδί στην παρέα, συγκεκριμένα η Παναγιώτα, μια φίλη μου, να πάμε, το είχε τάξει. Ό,τι ξεκινήσαμε όλοι, γιατί όλοι το θέλαμε αυτό. Πήγαμε εκεί και σαν να έγινε κάτι το πολύ απλό για μας. Ήρθε κάποιος γέροντας, ντυμένος όπως αρμόζει, ας πούμε, σε κάποιον ιερέα, και μας πρότεινε να μας μιλήσει. Κάποια στιγμή που είχαμε φτάσει στην είσοδο της εκκλησίας, στον Αγία Ρώσο. Πολύ ευγενικά μας ζήτησε αν θέλουμε να τον ακούσουμε και μαζευτήκαμε και 4 γύρω του και μας είπε ορισμένα πράγματα, τα οποία ήταν αρκετά ενδιαφέρον, τα ακούσαμε με αρκετό ενδιαφέρον, και μάλιστα μετά, αφού τελείωσε η ολομιλία, συζητήσαμε το ότι ο συγκεκριμένος γέροντας δεν ήθελε ούτε να μας οθήσει προς την εκκλησία, δεν έδειξε κάτι τέτοιο, παρά τον ενδιέφερε το γεγονός ότι ήθελε να μας μάθει το πώς πρέπει να πηγαίνουμε να εξομολογούμαστε, σε τι ανθρώπους, σε τι άτομα, και ότι γενικότερα η εξομολόγηση είναι κάτι το όμορφο και βοηθάει να καθαρίσει τη ψυχή μας. Συνήθως όταν συζητάς με κάποιον άνθρωπο, όσο φιλής, αγαπητός κι αν είναι, αν αισθανθείς κάπου την αναπνοή του, ή θα τραβηχτείς ή κάπως θα κρατήσεις τη δική σου αναπνοή. Μου έκανε εντύπωση σε εμένα, γιατί το κάνω αυτό συνήθως. Όταν κάτι δεν μου αρέσει, μου έκανε εντύπωση το γεγονός ότι ήθελα να αναπνέω την εκπνοή του γέροντα. Μου άρεσε αυτό το αίσθημα. Όπως και πάλι κάποια στιγμή που αισθάνθηκα κάποια μηχανία, μιλώντας μας στην αρχή για την εξομόλογηση και όλα αυτά, κάποια στιγμή αισθάνθηκα κάποια μηχανία και έπιασα τα χέρια μου κάπως έτσι. Κλασικές κινήσεις που κάνει κάποιος άνθρωπος που έχει αμηχανία. Και γύρισε εκείνη την ώρα και μου πιάσε τα χέρια μου, σαν να το καταλάβαινε, σαν να μου έλεγε να νιώσω καλύτερα. Γυρνώντας με τα παιδιά από την εκδρομή μας, είχαμε πάει, είχαμε διασκεδάσει, κάναμε το μπάνιο μας, φάγαμε. Κάποια στιγμή στον γυρισμό αισθάνθηκα κάποια διαθεσία. Σταματήσαμε σε κάποιο χωριουδάκι πριν τη Χαλκίδα, σε ένα περίπτερο για να πάρω ένα ντεπών. Σταματώ στον περίπτερο, η κοπέλια, η Παναγιώτα συγκεκριμένα που ήταν δίπλα μου, μου λέει όχι, μου λέει είδα ένα φαρμακείο ανοιχτό πιο πίσω. Της λέω γιατί να τρέχουμε πιο πίσω, αφού έχουμε σταματήσει ακριβώς έξω από το περίπτερο. Παρ' όλα αυτά σηκώθηκε και πήγε στο φαρμακείο. Και την ακολούθησα κι εγώ, μπαίνω μέσα στο φαρμακείο. Ήταν η κυρία Φωτεινή, αν θυμάμαι καλά το όνομά της. Μας ρώτησε τι θέλουμε και της είπα ότι επειδή έχω κάποιο πρόβλημα στο στομάχι μου να μου δώσει κάποιο ντεπών. Και εκείνη την ώρα αφήνει κάτω ένα βιβλίο, στο οποίο βιβλίο υπήρχε στο εξώφυλλο ο Πατέρ Ιάκωβος. Γυρνάω στην κοπελιά, της λέω να ο πατέρας μας μίλησε το πρωί. Τόσο απλά. Συμφωνεί μαζί μου, λέει ναι. Κατευθείαν γυρνάει η φαρμακοποιός η κυρία Φωτεινή. Μας ρωτάει ποιος ακριβώς ήταν. Της δείχνουμε τη φωτογραφία. Μας δείχνει και άλλες πολλές φωτογραφίες που υπήρχαν πάνω στο γραφείο. Και μια κορνίζα που υπήρχε ακριβώς από πίσω από εκεί που κάθονταν η κυρία Φωτεινή. Και της λέω ναι, μας όλες τις φωτογραφίες λέω είναι ο ίδιος. Και εγώ και η Παναγιώτα. Παθαίνει κάποιο σοκ.
Μετά μας εξηγεί ότι ο γέροντας έχει κοιμηθεί εδώ και αρκετά χρόνια. Το ίδιο σοκ παθαίνουμε και εμείς μετά. Φωνάζουμε και τα παιδιά που ήταν μέσα στο αυτοκίνητο, τα άλλα δύο παιδιά. Έρχομαστε όλοι μέσα, επικοινωνούμε με το μοναστήρι στο Νόσιο Δάβιδ πάνω. Οπότε κάπου καταλάβαμε ότι αυτό το γεγονός το είχαμε ζήσει μόνο εμείς οι τέσσερις. Και συγχρόνως καταλάβαμε ότι πρέπει να το βλέπαμε εκείνη τη στιγμή μόνο εμείς και όχι τα άτομα που περιφερόταν γύρω μας. Αυτό που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση είναι το γεγονός ότι αναφέρθηκε, ή μάλλον έδειξε την αγάπη του στο να μας οδηγήσει προς την εξομολόγηση. Γιατί όπως είπα και στην αρχή, δεν ήθελε να μας αναφέρει σαν πιο νέους ανθρώπους, να μας πει ακολουθήστε την εκκλησία, τον ίσιο δρόμο, συνήθως όλα αυτά που ακούμε εμείς οι νέοι. Όλη του η αναφορά ήταν πάνω στην εξομολόγηση. Και συγκεκριμένα η φράση του που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση και μου είχε χαραχτεί μέσα μου είναι το ότι όπως ψάχνεις, μας είχε πει, να βρεις έναν καλό γιατρό όταν έχεις κάποιο πρόβλημα, έτσι πρέπει να ψάξεις να βρεις έναν καλό πνευματικό για να εξομολογηθείς, να του πεις αυτά που σε απασχολούν, αυτά που έχεις ζήσει, αυτά που θες να φανερώσεις σε κάποιον άνθρωπο που εμπιστεύεσαι. Έτσι λοιπόν πρέπει να ψάξεις να βρεις έναν καλό πνευματικό. Άγιε μου Δαβίδ, εγώ 40 χρόνια σε δουλεύω στο μοναστήρι. Ήρθα 30 χρόνια και έγινα 70 στο μοναστήρι σου. Ξέρεις, Άγιε μου Δαβίδ, πόσο αγάπησα. Και όλα, ό,τι έπαθα στο μοναστήρι, αρρώστιες, οτιδήποτε έπαθα, τα έπαθα όλα για την δική σου αγάπη. Άγιε μου, βοήθησέ με. Εάν ήρθε πάλι η ώρα μου για να φύγω, έσα και 70 χρόνια στη γη, και μέσα 40 χρόνια. Έρθει η ώρα να φύγω, θέλω μόνο να παραλάβεις την ψυχή μου που έχεις παρουσιάσει στο Θεό, να πάω στον Χριστό, να κοντίνει μπροστά στο θρόνο του Θεού και να πεις: θέλω αυτόν τον Ιάκωβο, τον αμαρτωλό, να τον συγχωρήσεις, διότι 40 χρόνια στο μοναστήρι σου είμαι και εγώ άνθρωπος. Μήπως ήξερα και τα γράμματα, μήπως ήξερα και ήμουν και κανένας ρήτο, κανένας. Ό,τι με φώτιζες, έκανες στο μοναστήρι σου. Και να με δικαιώσεις εκείνη την ημέρα στον θρόνο του Θεού που θα πας, Άγιε μου Δαβίδ, την ψυχή μου.
τον Κύριον.